καταλάβεις πως αδικούνε, τότε μη στέκεσαι ούτε λεπτό. Να αντιδράσεις, να πολεμήσεις, και ένας τρόπος υπάρχει γι' αυτό. Κάνε απεργία για να δικαιωθείς, κι αν απεργήσουν άλλοι να τους συμπαρασταθείς. Όταν δεις φίλε ότι προσφέρεις και οι ανώτεροι σε αδικούν, να δώσεις μάχη και μη φοβάσαι, να τους χτυπήσεις εκεί που πονούν. Κάνε απεργία για να δικαιωθείς, κι αν απεργήσουν άλλοι να τους συμπαρασταθείς. Όταν οι άλλοι κάνουν αγώνα για κάποιο θέμα που δεν σ' αφορά, βοήθησέ τους, γιατί να ξέρεις θα σε το θύμα την άλλη φορά. Κάνε απεργία για να δικαιωθείς, κι αν απεργήσουν άλλοι να τους συμπαρασταθείς. Κάνε απεργία για να δικαιωθείς, κι αν απεργήσουν άλλοι να τους συμπαρασταθείς.